Και πάλι μαζί, τέταρτο και τελευταίο ημίωρο του δικού μας χρόνου επικοινωνίας. Είστε συντονισμένοι στην ελληνική ραδιοφωνία, στο ραδιοφωνικό σταθμό Σερών, στην ΕΡΤ Σερών, με τον Νίκη με το Σίγμα. Βλέπουμε κομμάτια της επικαιρότητας και έχουμε μεγάλη χαρά. Γιατί κάθε φορά που συνομιλούμε με τον κύριο Ιωάννη Καραγιώζη, τον εκπαιδευτικό, αυτό το διάστημα είναι διευθυντής του 6ου Δημοτικού Σχολείου Σερών, είναι σαν να βάζουμε φτερά. Σαν να βάζουμε φτερά και να απογειωνόμαστε από τα μικρά, τα καθημερινά, ίσως τα μίζερα, από τα όρια αν θέλετε της περιφερειακής μας ενότητας και να ανοίγουμε τα φτερά μας και τον προσανατολισμό μας προς την Ευρώπη. Γιατί με τον συγκεκριμένο εκπαιδευτικό μόνο τοπικά θέματα ή προβλήματα δεν λέμε. Λέμε πράγματα για τα οποία γινόμαστε έτσι κομμάτι της Ευρώπης, θα αντιμετωπίζουμε τα πράγματα πιο αισιόδοξα και βλέπουμε τι μπορούν να γίνουν. Αλλάζουμε την οπτική μας, μεγαλώνουμε το βλέμμα μας, είναι σαν να ανοίγουμε ένα παράθυρο κάθε φορά που σας έχουμε. Ευχαριστούμε που είστε εδώ. Ο κ. Καραγιώζης βρήκε το χρόνο, είχε και τη διάθεση να μας επισκεφτεί εδώ στο στούντιο της ΕΡΤ για να συνομιλήσουμε για μία πρεσβεία στην οποία είναι πρεσβευτής. Ναι. Καλημέρα. Καλημέρα, καλώς ήρθατε. Καλημέρα, ευχαριστώ για τη φιλοξενία άλλη μια φορά. Είσαστε πραγματικά πολύ φιλόξενοι, γιατί είναι η τέταρτη ή πέμπτη φορά που έρχομαι με αυτό το ρόλο. Να κάνω μια εισαγωγή περισσότερο για αυτούς που ενδεχομένως δεν είναι μοιημένοι σε αυτό το θέμα. Από το 2011 είχε ξεκινήσει η αντιπροσωπεία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στην Ελλάδα ένα πρόγραμμα να γνωρίσουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση, κυρίως πρώτα η εκπαιδευτική, το γνωστό Teachers for Europe. Έγινε ένα brand name, αν μου επιτρέπετε να σας το πω, μέχρι το 2018. Από το 2019 το Πανεπιστήμιο Πειραιώς το πήρε και το έκανε Erasmus ΚΑΠΑ3, οργανώνοντας μια Ευρώπη πολιτισμικού περιεχομένου, και από το 2022 ως το 2025 πάλι το Πανεπιστήμιο Πειραιώς δημιούργησε λοιπόν αυτό το πρόγραμμα για το οποίο είμαι σήμερα εδώ. Ποιο είναι αυτό? Είναι το Motivating Teachers for Europe, ή αλλιώς κινητροδοτώντας τους εκπαιδευτικούς για την Ευρώπη. Πώς? Ένα πρόγραμμα Jean Monnet. Το Jean Monnet είναι ένα μέρος του Erasmus ΚΑΠΑ3 όταν πρόκειται για πανεπιστήμια. Το πρόγραμμα αυτό το δημιούργησε το Πανεπιστήμιο Πειραιώς μαζί με 7 πανεπιστήμια ελληνικά. Η κυρία Σδεράκη Φωτεινή, καθηγήτρια Διεθνών και Ευρωπαϊκών Σπουδών και όχι μόνο, είναι η συντονίστρια του προγράμματος, και αν ξαναέρθω εδώ της πρότεινα, πρώτα ο Θεός τον Δεκέμβριο, τέλος πάντων στην επόμενη ενδεχόμενη επικοινωνία μας, θα μπορούσε 5 λεπτά τηλεφωνικά να επικοινωνήσει μαζί μας. Είναι μεγάλη μας χαρά. Και εύχομαι να είναι εφικτό. Το Motivate λοιπόν είναι ένα πρόγραμμα Erasmus Plus, το οποίο όμως, ξαναλέω, το εκπονεί το Πανεπιστήμιο Πειραιώς μαζί με άλλα 7 ελληνικά πανεπιστήμια. Εγώ έχω το ρόλο του ambassador, του πρεσβευτή του προγράμματος. Σκοπός και αρμοδιότητά μου είναι η διάχυση και η ενίσχυση του αντίκτυπου των δράσεων του προγράμματος και στην περιοχή μας. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο έχει ιστοσελίδα, μπορείτε να δείτε το Motivate Teachers for Europe, που είναι το πρόγραμμα αυτό καθ' αυτό, και το κυρίως πιάτο, αν μου επιτρέπετε να το πω έτσι, η πλατφόρμα μικρομάθησης. Γιατί λέγεται μικρομάθηση? Γιατί είναι σε μέρη δομημένη, σε 6 μέρη, σε 6 κατηγορίες, σε 6 ομάδες. Είναι η πλατφόρμα μικρομάθησης, που στην ουσία τι προσφέρει? Όποιος επιστήμονας, εκπαιδευτικός, φοιτητής, εν ενεργεία εκπαιδευτικός ή άλλος που ενδιαφέρεται για τα τεκτενόμενα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, θέλει να μάθει περισσότερα, μπορεί να δημιουργήσει λογαριασμό στην πλατφόρμα Motivate Teachers for Europe και να αποκτήσει πρόσβαση, και δωρεάν φυσικά, να υλοποιήσει, να παρακολουθήσει την επιμόρφωση που προσφέρεται σε 6 ενότητες, και αν κάποιον ενδιαφέρει, μετά από το πέρας της επιτυχούς παρακολούθησης, ολοκλήρωσης κάθε ενότητας, παίρνει και την βεβαίωση, η οποία είναι μια πιστωτική μονάδα για τους παΐοντες που ασχολούνται με τα πανεπιστημιακά πράγματα. Το πρόγραμμα αυτό άρχισε το 2022. Έχουν γίνει πάρα πολλά workshops διαδικτυακά και διαζώσεις. Τώρα να πάρω μια ανάσα, θέλετε κάτι να ρωτήσετε, δεν ξέρω, ή να συνεχίσω? Αν υπήρχε ενδιαφέρον από το ξεκίνημα και πώς αυτό διαμορφώθηκε κατά την εξέλιξη. Αυτό υλοποιείται από το 22-23, όπως είπα, μέχρι και τον Ιανουάριο του 25 από το Πανεπιστήμιο Πειραιώς και τους συνεργάτες του.
είναι στην τελική φάση του προγράμματος τώρα και γι' αυτό υπήρχε η ανάγκη να διαχυθεί το πρόγραμμα στις τοπικές κοινωνίες. Έτσι, παραδείγματος χάριν, σήμερα είναι η πρώτη προσπάθεια επιτυχημένη διάχυσης του προγράμματος, να γίνεται γνωστό το πρόγραμμα και στην περιοχή μας. Την Παρασκευή προγραμματίζω να υλοποιήσω με τους μαθητές του σχολείου μας της 6ης τάξης ένα διδακτικό σενάριο που εκπώνησα ως επιμορφωτής Β στα νέα προγράμματα σπουδών στην κοινωνική και πολιτική αγωγή. Είναι τα νέα βιβλία που έρχονται ως ο νουπο. Ήταν να έρθουν το φθινόπωρο την επόμενη χρονιά, νομίζω καθυστερούν λίγο ακόμα. Η Ελλάδα και η Ευρώπη είναι το σενάριο, εφαρμόζουμε εκεί νέες διδακτικές πρακτικές. Την Παρασκευή το δεύτερο δίωρο θα γίνει στο σχολείο με τους 26 μαθητές του 6ου Δημοτικού και πρώτο Θεός την άλλη Τετάρτη, δηλαδή στις 4 Δεκεμβρίου, προγραμματίζω, έχω οργανώσει και ακόμα δεν την έχω ανακοινώσει, μια διαζώσης ενημέρωση, επιμόρφωση, μία ώρα στο 6ο Δημοτικό Σχολείο, στην αίθουσα εκδηλώσεων, στο φιλόξενο σχολείο μας. Εκεί θα γίνει λίγο πιο αναλυτική παρουσίαση όλου αυτού του προγράμματος για όποιον ενδιαφέρεται. Βέβαια, μπορείτε να μας παρακολουθείτε και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, είτε στο 6ο Δημοτικό Σχολείο, είτε στο δικό μου, είτε και στο προγράμματος πολύ περισσότερο, όπου είναι όλα πολύ αναλυτικά. Τι ενδιαφέρει έναν επιστήμονα, έναν εκπαιδευτικό, έναν φοιτητή σε αυτό το πρόγραμμα? Μαθαίνεις πάρα πολλά, ακόμη και εγώ που ασχολούμαι αρκετά χρόνια, διαπίστωσα ότι πολλά πράγματα, πολλές διδακτικές πρακτικές, είτε δεν τις είχα οργανωμένες στο μυαλό μου, είτε τις είχα ακούσει μόνο, και είχα την ευκαιρία με την παρακολούθηση τον Αύγουστο που είχα χρόνο, των 6 αυτών ενωτήτων της πλατφόρμας μικρομάθησης, έμαθα πολλά πράγματα που με έκαναν να έχω περισσότερη σιγουριά στα βήματά μου. Πολλά από αυτά βέβαια ενδεχομένως να τα γνώριζα, αλλά επειδή η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι μια διαδικασία η οποία συνεχώς μεταλλάσσεται. Είχαμε φέτος τις εκλογές, τις ευρωεκλογές. Πολλά πράγματα αποφασίζονται και εμείς, όντας μέλη η Ελλάδα και μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Ευρωζώνης, οφείλουμε τουλάχιστον στον εαυτό μας να μαθαίνουμε τι γίνεται τέλος πάντων εκεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση και ως ενιαίος εκπαιδευτικός χώρος που επίκειται να γίνει και αυτό. Μέχρι το 25. Ήθελα να σε ρωτήσω, η διδακτική μέθοδος στην Ευρωπαϊκή Ένωση αποκλίνει κατά πολύ από αυτόν της Ελλάδος? Θέλω να σας θυμίσω ότι στο θέμα της εκπαίδευσης κάθε χώρα έχει την αποκλειστική ευθύνη ακόμα και τώρα για το μοντέλο. Το θέμα της εκπαίδευσης. Ναι. Υπάρχει μια συνεχής συζήτηση πάνω σε αυτό το θέμα, ώστε να μπουν κάποιες νόρμες, ώστε όχι να μοιάσουμε εμείς στους άλλους, αλλά όλοι οι λαοί της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στο θέμα της εκπαίδευσης εννοώ, να βρουν έναν τρόπο ισότιμης κοινής πορείας, ώστε το Ελληνόπουλο ή το παιδί από τη Γαλλία, την Ισπανία ή όπου αλλού να προσομοιάζει ο τρόπος της εκπαίδευσής του περισσότερο, ολοένα και περισσότερο. Μέχρι σήμερα όμως, ξαναλέω, κάθε χώρα είναι αρμόδια 100% για το θέμα της εκπαίδευσης που παρέχει. Σας το λέω αυτό γιατί έχω δει κάποια ντοκιμαντέρ για την εκπαίδευση, Σουηδία για παράδειγμα, Γαλλία, Ιρλανδία, και βλέπουμε εκεί ένα εντελώς διαφορετικό τρόπο και εκπαίδευσης και λειτουργία σχολείων. Κάποια σχολεία δεν παίρνουν καν την τσάντα τους στο σπίτι. Μάλιστα. Λειτουργούν πολλές ώρες, υπάρχει έτσι πληθώρα άλλων μαθημάτων που δεν υπάρχουν εδώ. Εν μέρει καταλαβαίνω τι εννοείτε. Αυτό που εγώ μπορώ να σας απαντήσω με σιγουριά είναι ότι επειδή είχα την χαρά το καλοκαίρι του 22 αν θυμάμαι καλά, ή το 21, να επιμορφωθώ στα νέα προγράμματα σπουδών, τα νέα βιβλία τέλος πάντων του σχολείου, τα οποία συγγράφονται τώρα ως βιβλία για μαθητή, ως προγράμματα σπουδών είναι συγγραμμένα. Δηλαδή αυτά τα κείμενα, τα κατεβατά που προβλέπουν τη δομή τους. Λοιπόν, στην κοινωνική και πολιτική αγωγή, όπως και σε όλα τα άλλα μαθήματα, εισάγονται πολλές καινούριες παιδαγωγικές τεχνικές και μεθοδολογίες. Μία από αυτές, παράδειγμα, είναι το jigsaw. Δηλαδή, τι είναι αυτό? Είναι ένας τρόπος συνεργατικής συναρμολόγησης, παρουσίασης της νέας γνώσης. Αυτά δεν είναι εύκολα. Επειδή έτυχε και είχα τη χαρά να συμμετέχω στη δεύτερη φάση πιλωτικής εφαρμογής των προγραμμάτων σπουδών το 23 το Φεβρουάριο, στην αρχή δυσκολεύτηκα κι εγώ.
Όμως έτσι είναι όλα τα καινούργια πράγματα. Οι νέες μέθοδοι έρχονται στα καινούργια βιβλία, εν μέρει αυτό ίσως εννοούσατε, και όσο πιο πολύ επικαιροποιείς τους τρόπους και τις μεθόδους που χρησιμοποιείς, τόσο και το μάθημα γίνεται πιο ενδιαφέρον. Υπάρχει ο διάδρομος συνείδησης. Παράδειγμα, σε ερωτήματα, παραδείγματος χάριν, που τίθεται στο μάθημα, που δυσκολεύεται το παιδί να δυσκολεύεται, ή τουλάχιστον υπάρχει η ανάγκη να σκεφτεί να πάρει την απόφαση που πρέπει να πάρει, τότε υπάρχει ο διάδρομος συνείδησης. Παραδείγματος χάριν, μου έχει κάνει πολύ εντύπωση, κυρία Δέσποινα, αυτό. Περπατάει το παιδί αργά σε ένα διάδρομο που δεξιά και αριστερά βρίσκονται οι συμμαθητές του και ο κάθε ένας του λέει την πρώτη, δεύτερη, η τρίτη, η τέταρτη επιλογή. Και βγαίνοντας από αυτόν τον διάδρομο, το παιδί σκεπτόμενο, ο πρωταγωνιστής, λέει τελικά θα κάνω αυτό. Αυτό για μας μπορεί να φαίνεται λίγο όχι τόσο σημαντικό ενδεχομένως. Εμένα μου έκανε τρομερή εντύπωση, γιατί τα παιδιά το ζουν και ό,τι ζουν και βιώνουν το δέχονται όχι πιο εύκολα, τους ενδιαφέρει κιόλας. Αυτή τώρα η τεχνική του jigsaw, δηλαδή της συνεργατικής συναρμολόγησης, είναι πιο δύσκολη. Παραδείγματος χάρη, χωρίζεις τα παιδιά σε ομάδες, παραδείγματος χάρη των 4 μελών. Κάθε ένας έχει το 1, 2, 3 ή 4. Ένα θέμα που διαπραγματεύεσαι το χωρίζει σε 4 στόχους. Ο κάθε μαθητής που είναι το 1 επιμερίζεται το στόχο 1 και αντίστοιχα οι άλλοι. Ναι. Αυτοί μεταφέρονται σε μια άλλη άκρη της αίθουσας, διαπραγματεύονται το στόχο 1, παραδείγματος χάρη. Τώρα προσπαθώ να το κάνω όσο εύπεπτο γίνεται. Και το ίδιο κάνουν και αυτοί που έχουν το στόχο 2 και το στόχο 3, στόχο 4. Μετά από την παρέλευση του απαιτούμενου χρόνου όμως και τη βοήθεια του δασκάλου. Εδώ είναι η ευθύνουσα καθοδήγηση. Στην αρχή βοηθάς πολύ και όλο ένα απομακρύνεσαι και πάλι επανέρχεσαι. Μην απογοητευτούν τα παιδιά, έτσι. Και μετά επανέρχονται πάλι στις ομάδες τους, το 1, 2, 3 ή 4 και παρουσιάζει ο καθένας εκεί σύντομα. Μιλάμε για παιδιά δημοτικού τώρα, έκτη δημοτικού. Σύντομα τα ευρήματά του και μετά ένας από αυτούς ανακοινώνει στην Ολομέλεια ή συμπληρώνει ο άλλος και στο τέλος γίνεται μια σε εισαγωγικά αξιολόγηση με το 3, 2, 1. Και 3 πράγματα που μου άρεσαν πολύ, 2 πράγματα που έμαθα και δεν τα ήξερα και 1 πράγμα που δεν το κατάλαβα. Αυτοί είναι καινούργιοι τρόποι, τώρα δεν ξέρω αν τα υπερανάλυσα, τα οποία έρχονται στα καινούργια βιβλία. Τα οποία όμως είναι στη συγγραφή τους τώρα. Αλλά αυτές τις τεχνικές τις προσφέρει και το Motivate. Δηλαδή, παράδειγμα, στο σενάριο που θα υλοποιήσω εγώ με τους μαθητές της 6ης του 6ου Δημοτικού την Παρασκευή, το δεύτερο δίωρο, θα υλοποιηθούν πολλά από αυτά. Αλλά αυτά σε πιλωτική μόρφη, ξαναλέω, έτσι. Τα βιβλία συγγράφονται τώρα. Νέες ευκαιρίες λοιπόν κατάρτισης για την ανάπτυξη νέων δεξιοτήτων. Φαντάζομαι ότι για όσους εκπαιδευτικούς συμμετέχουν όπως εσάς, είναι ξαναμπαίνετε σε μια άλλη διαδικασία. Ξανά σε ένα ηλεκτρονικό εντός εισαγωγικών θρανείο. Δεν υπάρχει τέτοιος όρος, αλλά εγώ το λέω τώρα, γιατί όλα αυτά γίνονται ηλεκτρονικά. Αλήθεια είναι. Και θα πρέπει κάποιος να έχει ιδιαίτερο μεράκι και για να ενισχύσει τις γνώσεις του, αλλά και να μπει σε μια διαδικασία να αλλάξει τα δεδομένα εκπαίδευσης που ήξερε. Η αλήθεια είναι ότι αυτά τα στάδια θα τα περάσεις, θες δεν θες. Στην αρχή έρχεται η εσωτερική κινητοποίηση, μετά η ενδεχόμενη μικρή, όχι απογοήτευση, αλλά συστολή. Μετά κινείται το ενδιαφέρον με τα καινούργια πράγματα, ενδεχομένως βλέπεις ότι τα μπορείς. Και μετά ομολογώ ότι αρκετά, όχι δυσκολεύτηκα, έμαθα πολλά καινούργια πράγματα και επειδή το καινούριο πράγμα πρέπει να το μάθεις καλά για να μπορείς να το μεταφέρεις. Για να εκπονήσω αυτό το σενάριο το οποίο έπρεπε να το εκπονήσω, ήταν στις υποχρεώσεις μου, ήταν για μένα συνέχεια διόρθωση. Οι 6 οι ενότητες αυτές τις πλατφόρμες μικρομάθησης που ενδεχομένως να ενδιαφέρουν πολλούς από τους ακροατές μας, η πρώτη ασχολείται με το ευρωπαϊκό θεσμικό σύστημα, η δεύτερη με τα ανθρώπινα και τα θεμελιώδη δικαιώματα, τις ευρωπαϊκές αξίες και τη δημοκρατία, η τρίτη με τον ενιαίο ευρωπαϊκό εκπαιδευτικό χώρο, εμβολήσει για αυτό που μιλάμε τώρα. Ναι. Η τέταρτη προσεγγίσεις, μέθοδοι και πρακτικές για τη διδασκαλία στα σχολεία, για την Ευρωπαϊκή Ένωση, σχετικό και με την συζήτησή μας. Η πέμπτη καινοτόμα εργαλεία για τη διδασκαλία της Ευρωπαϊκής Ένωσης στα σχολεία, ψηφιακή αφήγηση και όχι μόνο. Και η έκτη ανάπτυξη καλών σχολικών πρακτικών με θέμα την Ευρωπαϊκή Ένωση. Να μην ξεχάσω να πω ότι την Παρασκευή γίνεται η υλοποίηση αυτού του σεναρίου στο 6ο Δημοτικό με την 6η τάξη. Είναι πιλωτικό, δεν είναι δειγματική διδασκαλία, δεν είναι υποδειγματική. Τι θα πει αυτό, επιχειρείται η υλοποίησή της
πάντα με συνεχής αναλλαγή μοντέλου, γιατί πρέπει να προσαρμόζεσαι στις συνθήκες στα παιδιά και στις συνθήκες της ημέρας εκείνης. Δηλαδή διαφορετικά δεν πετυχαίνεις με τα παιδιά. Τα παιδιά έχουν την αίσθηση ότι η Ευρώπη είναι το ευρύτερο σπίτι τους. Ομολογώ ότι μερικά παιδιά μπορεί, αλλά θα έλεγα ότι τα προσδοκούσα περισσότερο. Αλλά ίσως αυτή η εικόνα που έχω να μην είναι τόσο αντικειμενική. Πάντα βλέπουμε τα πράγματα πιο αισιόδοξα. Μια μικρή ευκαιρία είναι και αυτό, και η προσπάθεια και το βήμα που μου δίνεται. Την άλλη Τετάρτη, παραδείγματος χάρη, το ανέφερα και πριν, 4 Δωδεκάτου στο 6ο Δημοτικό, 6 με 7 η ώρα, θα γίνει μια σύντομη, με την έννοια και να μην κουράσουμε και τους παρευρισκόμενους. Αφορά όλους, εκπαιδευτικούς, φοιτητές, γονείς, επιστήμονες ή όποιος τέλος πάντων ενδιαφέρεται και θέλει να αφιερώσει 30, 40, 45 λεπτά από την ημέρα του. Αυτά όλα εντάσσονται σε μια γενικότερη δράση του προγράμματος και εγώ μαθαίνω πολλά. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Εντάξει, τώρα πολλά για από να αυτά, μπορέσετε να τα μεταφέρετε κιόλας αλλού, εννοείται. Και όταν ξεκίνησε αυτή η προσπάθεια εξέβρεσης ambassador πριν από 1 μήνα, ίσως και παραπάνω, στην αρχή προβληματίστηκα. Όχι γιατί δεν το μπορείς ή δεν το κάνει, γιατί έχει κόπο πίσω από αυτό. Κόπο να μοιηθείς και κόπο να μοιήσεις. Νομίζω ότι τα πάμε πολύ καλά. Βέβαια. Το ξεκίνημα σήμερα είναι πολύ ενθαρρυντικό. Τα παιδιά τώρα που συμμετέχουν, γιατί ουσιαστικά θα είναι οι πρωταγωνιστές αυτού του εγχειρήματος. Αλλιώς είχαν μάθει τα δεδομένα στη σχολική αίθουσα, τώρα καλούνται να παρουσιάσουν τα νέα δεδομένα και παρουσία κοινού. Μπορείτε να μας μεταφέρετε λίγο δεν θα έχουμε κοινό, θα έχουμε μόνο τους εκπαιδευτικούς που θέλουν. Για αυτούς είναι κοινό. Ναι. Προσπαθώ, δεν ξέρω αν αυτό είναι απολύτως ορθό, να είναι βήμα-βήμα η μοίηση αυτή και πάντα με προσεκτικά μικρά βήματα, χωρίς ξύλινη γλώσσα. Αύριο θα μιλήσω λίγο, έχω μοιήσει λίγο τους μαθητές του σχολείου, αύριο λίγο θα τους ενημερώσω για τα πρώτα στάδια για να προβληματιστούν. Και σίγουρο είναι ότι θα πετύχει, απλά κάθε φορά που υλοποιείς κάτι, μετά την υλοποίηση βγάζεις και τα συμπεράσματα, έτσι. Καλά, άλλο τι προσδοκάς εσύ και άλλο η υλοποίηση. Για όσους τώρα μας ακούν, αρκεί να πληκτρολογήσουν Motivating Teachers με αριθμό for Europe και βλέπουν από εκεί και πέρα αυτές τις ενότητες που μας είπατε. Υπάρχει, είναι στα ελληνικά. Είναι και ελληνικά και αγγλικά. Υπάρχει και στην νοηματική γλώσσα το υλικό επιμόρφωσης που προσφέρει το Πανεπιστήμιο Πειραιώς. Περισσότερο όποιος ενδιαφέρεται μπορεί να μπει στο διαδίκτυο ή στην ιστοσελίδα του 6ου Δημοτικού Σχολείου, στο λογαριασμό στο Facebook ή και καλύτερα στην ιστοσελίδα του προγράμματος για περισσότερη ενημέρωση. Άλλοι τέτοιοι πρεσβευτές του προγράμματος υπάρχουν στην περιφέρεια Κοινών Ασσερών? Όχι στο νομό Ασσερών, αλλά στην Ελλάδα υπάρχουν, στη Θεσσαλονίκη και σε άλλες περιοχές. Θα συναντηθούμε. Αυτή υπάρχει επικοινωνία μεταξύ σας? Ακόμα όχι. Όμως επειδή είμαστε οι περισσότεροι λίγο στην ίδια διαδρομή, μας βρήκαν δηλαδή, μας επέλεξαν, δεν μας βρήκαν και μας είπαν ότι είσαι σίγουρος, έπρεπε να στείλεις τα απαραίτητα κλπ. Θα έχουμε τη χαρά, αυτό ίσως ήθελα να το πω την άλλη φορά αν θα επαναληφθεί η συνάντησή μας, 18-19 Ιανουαρίου το 2025 οργανώνεται ένα συνέδριο του Motivate για το πρόγραμμα αυτό και έχουν κληθεί είτε να δηλώσουν ενδιαφέρον να το παρακολουθήσουν από κοντά ή από απόσταση ή και να συμμετέχουν με παρουσίαση εισήγησης εργασίας. Έχω στείλει τη δική μου περίληψη, περιμένω την έγκριση για να παρουσιάσω εκεί συνοπτικά. Όμως το σενάριο αυτό διδασκαλίας που αφορά τον νέο τρόπο εκμάθησης με βάση τα νέα προγράμματα σπουδών. Είμαστε σε αναμονή βέβαια της έγκρισης της συμμετοχής, έτσι, να μην προτρέχω, αλλά έτσι για να δώσω και μια γενικότερη εικόνα, πάντα κάτι καινούριο μας κρατάει λίγο έχουμε μια επιφύλαξη ή ότι είναι πολύ θεωρητικοποιημένο ή εξειδανικεύει τα πράγματα, ποτέ αυτό. Η εκπαίδευση είναι ένα πολύ ωραίο μονοπάτι και για μας τους γονείς και για όλους όσους ενδιαφέρονται για να απομυθοποιήσουμε κάποια πράγματα και να σας πω και το άλλο, για να μην επιτρέπουμε να μας χειραγωγεί οποιοσδήποτε που ίσως θέλει να προβάλλει τη δική του άποψη είτε συνειδητά είτε ασυνείδητα. Και εγώ έχω μάθει πολλά πράγματα, άλλα είναι λίγο θεωρητικοποιημένα, άλλα μας αγγίζουν στην καθημερινότητα, άλλα μας στεναχωρούν γιατί εμείς δεν είμαστε
όπως κάποιες άλλες χώρες. Μάλλον αυτό υπονοούσατε με το ερώτημα πριν, από λίγη Ναι, ώρα. αλλά το ξεγλιστρήσατε έτσι. Ναι. Πολύ καλά. Τα κατάφερα, εντάξει. Νομίζω ότι στην ουσία μένοντας, το Motivating Teachers for Europe ταξιδεύει στις Σέρρες, σήμερα στην Έρα Σερών. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τι ωραίο βήμα μου δώσατε. Την Παρασκευή η υλοποίηση του διδακτικού σεναρίου στο 6ο Δημοτικό με την 6η τάξη. Την άλλη Τετάρτη σε μια εβδομάδα μια ωραία ενημέρωση, διαζώσεις στο 6ο Δημοτικό Σχολείο. Και η συνέχεια έπεται. Βέβαια το ραδιόφωνο, επειδή στερείται τη δύναμη της εικόνας, μόνο εγώ και η Δέσποινα έχουμε αυτή τη δυνατότητα αυτή τη στιγμή να δούμε τον ενθουσιασμό που έχετε για όλο αυτό το πράγμα. Που φαντάζομαι μεταφέρεται πίσω, και με το από λόγο, αυτό, όμως. πίσω από αυτό έχει πολλές ώρες εργατόρες έχετε θυσιάσει. Αλλά υπάρχει ένας ενθουσιασμός να τα δείτε όλα αυτά τα θεωρητικά να πραγματοποιούνται. Και βέβαια σιγά σιγά να εφαρμόζονται και στις σχολικές αίθουσες. Η αλήθεια είναι ότι η Σέρρες έχει δώσει ένα πολύ δυναμικό παρόν με την ομάδα Teachers for Europe από το 2011, 12, 13 και θέλω να ευχαριστήσω αν κάποιοι συνάδελφοι από αυτούς ακούν τώρα ότι εμψυχωνόμαστε όλοι από την ομάδα. Είχαμε κάνει μια πολύ ωραία τηλετήληξη το 16 στην Αντιπεριφέρεια, το 17 στην Βιβλιοθήκη, το 18 στο Κατάμε στο Διπεθέ, δεν το περίμενα ούτε εγώ. Το 17, 9 Μαΐου είχε γίνει η προσομοίωση Επιτροπής Πολιτισμού και Παιδείας που μας είχε φιλοξενήσει ζωντανά η ΕΤΡΙΑ. Ναι, το είχαμε κάνει μαζί το Μαζί ρεπορτάζ. Δέσποινα. Ναι. Και να σας πω την αλήθεια, ΕΤΡΙΑ, και για ναι. μένα ήταν πρωτόγνωρο, αλλά και οι μαθητές τα χρειάστηκαν. Γιατί όταν την προηγούμενη μέρα με είχατε ενημερώσει και τους το είπα, όχι δεν με πίστεψαν, σου λέει αυτός είναι φαντασμένος. Και όταν σας είδαν εκεί, κάπου είδατε και στο βίντεο είναι λίγο μαζεμένοι. Σου λέει τι γίνεται εδώ. Μια χαρά Αυτά τα πήγαν. παιδιά σήμερα είναι φοιτητές. Ναι, πράγματι. Εντάξει. Η αλήθεια είναι ότι και ο ρεαλισμός είναι οδηγός μας και η εμψύχωση, οπότε Ποια χρονιά ήταν? το 9 Μαΐου, ημέρα Ευρώπης, το 2017. Το 17, 9 Μαΐου. Ναι. Ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία. Ναι. Να σας πω την αλήθεια, ήταν κάτι πάρα πολύ καλό, το οποίο πήρε 6 με 8 μήνες προετοιμασίας. Γιατί εκτίθεσε με την έννοια την κυριολεκτική. Γίνεται ένα συμβάν, ένα γεγονός. Και όλα καλά. Εντάξει, συνεχίζουμε. Συνεχίζετε με το ίδιο μεράκι, με την ίδια ταχύτητα, με την ίδια διάθεση μάθησης, με την ίδια διάθεση μετάδοσης αυτών των γνώσεων. Θέλω να επισημάνω ότι και με το ρόλο μου τώρα ως διευθυντής στο 6ο Δημοτικό Σχολείο και με το ρόλο μου ως ambassador του προγράμματος Motivating Teachers for Europe, ότι η εμψύχωση που προσφέρουμε, υποδεχόμαστε, είναι πολλές φορές ακρογωνία στο να συνεχίσουμε τα επόμενα μας βήματα. Είτε σύλλογος γονέων λέγεται, είτε γονείς, είτε ομάδες, είτε μέλη της σχολικής κοινότητας, πάντα με ρεαλισμό, έχουμε όλοι ανάγκη εμψύχωσης ή να δώσουμε ή να πάρουμε. Αυτό τώρα το πρόγραμμα για μένα είναι τιμή. Δεν κερδίζω κάτι με την έννοια του που θα το πω και θα το κάτι υλικό, αλλά είναι τιμή για μένα. Δηλαδή να διακρίνω ότι σε ζητούν και ότι σε θέλουν. Αυτό μπορεί να φαίνεται λίγο υπερβολή στα αυτιά κάποιων ακροατών μας, αλλά επειδή σκεφτόμαστε έξω από το κουτί, out of the box που λέμε, αλλιώς δύσκολα. Πρέπει να φύγουμε από το συγκεκριμένο που και αυτό μας καίει. Η καθημερινότητα που λέγαμε, τα συγκεκριμένα, έτσι εννοείται εκείνα, αλλά πρέπει να μπορέσουμε να κάνουμε ένα βήμα πίσω, να δούμε όλη τη μεγαλύτερη εικόνα, πάντα με ρεαλισμό, έτσι, γιατί καμιά φορά μπορεί να μας θεωρήσουν ότι ο ρεαλισμός δεν είναι φίλος μας, είναι φίλος μας ο ρεαλισμός, αλλά καμιά φορά και αυτά μας δίνουν λίγο έναν αέρα που ότι και εμείς είμαστε μέρος αυτής της εικόνας. Μάλιστα. Δηλαδή το 6ο Δημοτικό ή οι Σέρρες, η Έρα Σερών θα ταξιδέψει μέσα από αυτό και θα γίνει μέρος αυτού του προγράμματος διάχυσης. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Καλή επιτυχία. Χαρήκαμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που ακούμε εκπαιδευτικούς με τέτοιο πάθος να αγωνίζονται για τη γνώση και Λίγο τη μάθηση. τώρα, βέβαια, εντάξει. Όχι, κοιτάξτε, εμείς κατά καιρούς φιλοξενούμε πάρα πολλούς εκπαιδευτικούς, μαθητές, σχολεία κτλ. Και τα συζητάμε μετά με τη Θάλια. Υπάρχουν εκπαιδευτικοί που πραγματικά μας εντυπωσιάζουν με πόση αγάπη και πάθος ενδιαφέρονται για τη μετάδοση της γνώσης. Και μόνο από να μπει ένας εκπαιδευτικός στην προσπάθεια να οργανώσει, ξέρετε πολύ καλά τα γραφειοκρατικά, μία επίσκεψη εδώ σε εμάς, από εκεί ξεκινάει για μας το ενδιαφέρον του.
Έτσι Γιατί είναι, ακόμη και η έτσι επίσκεψη, το να κλείσουν ένα λεωφορείο να έρθουν, Ναι. σημαίνει Σίγουρα. επιπλέον δουλειά. Να μεταφέρω και τους χαιρετισμούς της κυρίας Σασδεράκη, της καθηγήτριας Ευρωπαϊκών και Διεθνών Σπουδών, η οποία είναι συντονίστρια του προγράμματος, γιατί πίσω από κάθε τι βρίσκονται πρόσωπα, έτσι. Ναι. Και όλη την ομάδα του Motivate που υποστηρίζει και προσπαθεί να κάνει αυτό που μπορεί και για μας που είμαστε νέοι συνεργάτες στο πρόγραμμα. Είμαστε απλοί συνεργάτες, έτσι. Το πρόγραμμα υλοποιείται από το Πανεπιστήμιο Πειραιώς και τα άλλα πανεπιστήμια τα ελληνικά. Εμείς συντελούμε στη διάχυση και στο να κάνουμε αυτό που κάνουμε σήμερα. Ωραία. Και τις άλλες. Μια χαρά το κάνετε. Ολόψυχα καλή επιτυχία Ευχαριστώ. στην πρώτη αυτή παρουσίαση που θα γίνει στο σχολείο. Εμείς είμαστε στη διάθεσή σας, το γνωρίζετε. Θα χαρώ πολύ. Και από εδώ και πέρα να παρακολουθούμε έτσι και τα στάδια εξέλιξης. Οι συζητήσεις με εσάς είναι αυτό που είπα στην έναρξη της κουβέντας μας. Ανοίγουμε ένα παράθυρο στην Ευρώπη και ταξιδεύουμε, βγάζουμε δευτερά. Αλήθεια είναι. Ας κρατήσουμε λοιπόν ρεαλισμό και εμψύχωση και όραμα και θα εύχομαι να τα ξαναπούμε. Να είστε καλά, ευχαριστούμε Ευχαριστούμε. πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία.